η μεγαλύτερη σχολή χορού Αυστραλίας, η Σχολή Ελληνικού Χορού και Κουλτούρας Μανασής, μετά από τεράστια απέτηση του κοινού, ανακοινώνει την ίδρυση νέας μονάδας στο Thornbury. Η σχολή που λειτουργεί αδιάκοπτα και προσφέρνει λειτουργήμα σε ολόκληρη την παροικία για σχεδόν μισό αιώνα. Η μόνη σχολή βραβευμένη και επίσημα αναγνωρισμένη για τη διατήρηση και διάδοση της πολιτιστικής μας ταυτότητας σε ολόκληρη τη διασπορά, υπό την αιγίδα της UNESCO, του Παγκοσμίου Συμβουλίου Διεθνούς Χορού, καθώς και του χοροθεάτρου της Δώρα Στράτου στην Αθήνα. Μαθήματα για παιδιά από 3 ετών, εφήβους, ενήλικες και φυσικά επαγγελματίες χορευτές. Δευτέρα στο Doncaster, Τρίτη και Τετάρτη στο Oakley και τώρα Thursdays at Thornbury. Κάθε Πέμπτη απόγευμα και βράδυ λοιπόν στο Thornbury για την εξυπηρέτηση των κατοίκων Βορείων Προαστίων. Για πληροφορίες καλέστε τον Δημοσθένη Μανασί 0423 48 61 37 ή www.manasisdance.com.au.